Έχει έρθει η ώρα για να αρχίσουμε τη βόλτα μας στα μεγάλα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Πρώτα όμως θα δούμε το βίντεο με τη σημαντική επιτυχία της Μαρίας Πρεβολαράκη. Σπουδαία επιτυχία. Κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο στα 53 κιλά στο παγκόσμιο κύπελο πάλης που διεξήχθη στη Σερβία. Η Μαρία, που δείχνει σε πάρα πολύ καλή κατάσταση εν ώψη των Ολυμπιακών Αγώνων του Τόκιο, μίλησε αποκλειστικά στην εκπομπή και συνέλβη Μιχαηλίδου. Ο εθνικός ύμνος ήχησε ξανά. Η ελληνική σημαία βρέθηκε ξανά στον πιο ψηλό ιστό. Την πρώτη του επιτυχία μετά το ξέσπασμα της πανδημίας του κορονοϊού πανηγύρισε την Τρίτη το βράδυ ο ελληνικός αθλητισμός. Η Μαρία Πρεβολαράκη κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο στο παγκόσμιο κύπελο πάλης που διεξήχθη στο Βελιγράδι, νικώντας με 5-1 στον μεγάλο τελικό των 53 κιλών τη Ροξάνα Ζάσινα από την Πολωνία. Η μεγάλη κυρία της ελληνικής πάλης μίλησε στο Open Sport για την επιτυχία της. Είμαι πολύ χαρούμενη με την κατάκτηση του χρυσού μεταλλίου εδώ στο παγκόσμιο κύπελο στο Βελιγράδι. Ήταν μια διοργάνωση που την περιμέναμε με πολύ χαρά και δίψα, γιατί είχαμε μείνει αρκετούς μήνες χωρίς αγώνες, χωρίς αγωνιστική δραστηριότητα, και αυτό είναι πολύ δύσκολο για έναν αθλήτη να συνεχίζει να κρατάει τη φόρμα του και να κάνει σκληρές προπονήσεις χωρίς να έχει κάποιον αγώνα στόχο. Ελπίζω με τη νίκη μου να έδωσε ένα μήνυμα αισιοδοξίας σε όλους τους Έλληνες τη δύσκολη αυτή περίοδο που διανύουμε, και ελπίζω να συνεχίσω έτσι μέχρι τους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Τόκιο. Με το βλέμμα στραμμένο στο Τόκιο πλέον, η Μαρία είναι μία από τις μεγαλύτερες ελπίδες της χώρας μας για διάκριση στους επερχόμενους Ολυμπιακούς Αγώνες το καλοκαίρι.